20 χρόνια κυκλοφορίας, 20 χρόνια επιτυχιών, 20 αιχμηρά χρόνια. Εφημερίδα Αιχμή και αιχμή-news.gr, τα δύο πιο δυναμικά μέσα της Ιταλοκαρνανίας που από το 1995 είναι κοντά στον αναγνώστη. Πρώτη σε κυκλοφορία σε όλο τον νομό σύμφωνα με τη Focus Bari, με αυξανόμενο αναγνωστικό κοινό. Αγοράστε τη στα περίπτερα μόνο με €1. Σήμερα εδώ που βρισκόμαστε, εδώ είναι μεγάλη μας τιμή να σας έχουμε μαζί μας, κύριε Υπουργέ, με χαρά σας υποδεχόμαστε και πάλι στην Δυτική Ελλάδα και ειδικότερα στην Ιταλοκαρνανία. Γιατί πραγματικά η παρουσία σας σε αυτόν τον τόπο έχει συνδυαστεί κάθε φορά με μια θετική εξέλιξη. Με ένα έργο που αρχίζει ή τελειώνει. Απολύτως αναγκαίο έργο όμως για την περιοχή και την τοπική κοινωνία. Θα έλεγα και για όλη τη χώρα. Καθώς η προσωπική μου άποψη είναι πως κάθε έργο, ακόμα και τοπικής σημασίας, αποτελεί μια σημαντική ψηφίδα στο σύνολο μιας χώρας που ακόμα έχει πολλές ανάγκες έργα υποδομών. Ευτυχώς όμως φαίνεται πως πολλά από αυτά προχωράνε τα τελευταία χρόνια. Το κυριότερο όμως ολοκληρώνω. Και το λέω αυτό με τα λόγου γνώσεως. Τουλάχιστον σε ό,τι αφορά τη Δυτική Ελλάδα και ειδικότερα στην Ιταλοκαρνανία, στην οποία έχουμε ήδη δει την Ευραχία Οδό να ολοκληρώνεται μετά από πολλά χρόνια περιπετειών, αλλά και τη νέα γέφυρα του ποταμού Ευήνου να παραδίδεται σε χρήση σε χρόνους πραγματικά ρεκόρ. Και επίσης ξέρουμε ότι σε πλήρη υλοποίηση βρίσκεται και η οδική σύνδεση του αεροδρομίου του Ακτίου με τη Βόνιτσα και τη Λευκάδα. Να λοιπόν που είμαστε πάλι εδώ σήμερα για άλλο ένα πολύ σπουδαίο έργο του Υπουργείου Υποδομών στην περιοχή. Ένα έργο που αυτή τη φορά δεν έχει συγκοινωνιακό ή μεταφορικό χαρακτήρα, αλλά που με την ολοκλήρωσή του θα έχει κάνει ένα τεράστιο βήμα προς τα εμπρός για την Ιταλοκαρνανία και για χιλιάδες ανθρώπους. Γιατί τα εγκυβιωτικά έργα στις παραλίμνες περιοχές της Αυλακίας και του Βάλτου είναι έργα πολυεπίπεδης αξίας και σημασίας. Είναι έργα που θα προσφέρουν σύγχρονες αρδευτικές υποδομές σε πάνω από 33.000 καλλιεργήσιμα στρέμματα της περιοχής και θα προσφέρουν νέες δυνατότητες στον πρωτογενή τομέα της Ιταλοκαρνανίας. Που ναι, είναι η γη του νερού, αλλά επί πολλά χρόνια ζούσε την παραδοξότητα να μην έχει καλά και αξιόπιστα αρδευτικά δίκτυα. Στην περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας αποδίδουμε τεράστια σημασία στον πρωτογενή τομέα και δεν θα μπορούσε να είναι αλλιώς. Παρεπιπτόντως, αναφέρω ότι και εμείς από την πλευρά μας, μέσα από τους πόρους του Προγράμματος Αγροτικής Ανάπτυξης, έχουμε διαθέσει πάνω από 16 εκατομμύρια ευρώ για γεωδιωτικά στην Ιταλοκαρνανία, έργα που έχουν ολοκληρωθεί ή βρίσκονται σε διαδικασία δημοπράτησης, κάνοντας τα τελευταία χρόνια μια πραγματικά μεγάλη προσπάθεια συμπληρωματικά στήριξη των αγροτών μας, που ξέρουν ότι μπορούν και θέλουν να προσφέρουν πολλά περισσότερα στην τοπική και εθνική οικονομία, εφόσον τους δεθούν οι κατάλληλες δυνατότητες. Έχει πραγματικά πολύ μεγάλη σημασία λοιπόν αυτό το έργο για το πρωτογενή τομέα και για τη χώρα ολόκληρη. Ταυτόχρονα όμως δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι είναι και ένα αντιπλημμυρικό, ένα αποτελευτικό έργο το οποίο θα αναβαθμίσει συνολικά το βιωτικό επίπεδο των πολιτών. Και όχι μόνο των πολιτών. Είναι έργο που θα αναβαθμίσει και το ίδιο το περιβάλλον, όπως αυτό που θα επισκεφτούμε αργότερα στην Λιμνοθάλασσα, κύριε Υπουργέ. Το ίδιο το φυσικό τοπίο μιας περιοχής ιδιαίτερου κάλους που μπορεί κάλλιστα να συνδυάσει την ποιοτική αγροτική παραγωγή με τη δυναμική τουριστική ανάπτυξη. Γιατί μέσω του έργου αυτού αντιμετωπίζεται και το ζήτημα της ρήμνανσης της λίμνης Αυραχίας με νησικά και διασφαλίζεται πραγματικά η ποιότητα των θαλάσσιων υδάτων στις δυτικές ακτές της Ιταλοκαρνανίας. Και είναι πολύ μεγάλη η ικανοποίησή μου για το γεγονός πως μέσα από τη διαρκή και αγαστή συνεργασία της Περιφέρειας Δυτικής Ελλάδας και του Υπουργείου Υποδομών βγαίνουν από το χρονοτούλαπο κάποια πολύ σημαντικά έργα για τον τόπο μας, έργα που αποδεικνύουν πως η οικονομική ανάκαμψη αυτού του τόπου όχι μόνο δεν συγκρούεται, αλλά αντιθέτως συμπλέει με την προστασία του περιβάλλοντος, την αειφορία και τη βιωσιμότητα. Αγαπητέ κύριε Υπουργέ, δεν υπερβάλλω, το συγκεκριμένο έργο το περίμενε η Ιταλοκαρνανία σχεδόν 50 χρόνια. Σήμερα δεν είναι πια όνειρο, είναι πράξη και σας ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Και να ξέρετε ότι από την πλευρά μας θα συνεχίσουμε να χτυπάμε την πόρτα σας και να στεκόμαστε δίπλα σας στην πρώτη γραμμή κάθε προσπάθειας που οδηγεί σε ένα καλύτερο αύριο όλους τους πολίτες αυτού του τόπου. Μια φορά ακόμα σας ευχαριστούμε για την παρουσία σας και καλή αρχή στο έργο που όλοι περιμένουμε. Σας ευχαριστώ πολύ για τα καλά σας λόγια. Το κρίσιμο θέμα βεβαίως δεν είναι να χτυπάτε την πόρτα ενός οποιοδήποτε υπουργού, αλλά είναι να είναι και ανοιχτή η πόρτα, ώστε να ακούει εύλογα δίκαια αιτήματα που εκφράζει η τοπική αυτοδιοίκηση και κάποια από αυτά στο πλαίσιο του εφικτού και των δημοσιονομικών δυνατοτήτων της χώρας να τα υλοποιεί. Αλλά σε κάθε περίπτωση να υπάρχει ειλικρίνεια και σαφήνεια. Και
Και νομίζω σε αυτό το ένα έτος συνεργασίας που έχουμε με την καινούργια δική μου ιδιότητα, είμαστε αξιόπιστοι συνολικά και συλλογικά ως πολιτική ηγεσία του Υπουργείου, μαζί με τον αγαπητό συνάδελφο, τον κ. Νίκο Ταχιάο, μαζί με τον Γενικό Γραμματέα, τον κ. Μαυλά, και με σημαντικές νησίδες ποιότητας που έχουμε βρει στο ελληνικό δημόσιο, κάποιες από τις οποίες είναι σήμερα μαζί μας. Πράγματι, σήμερα εδώ στο Μεσολόγγι βρισκόμαστε για να δρομολογήσουμε την υλοποίηση ενός ακόμα σημαντικού έργου για την Ετωλοκαρνανία. Τις εγκυοβελτιωτικές παρεμβάσεις των παραλίμνιων περιοχών Αμβρακίας, Αμφιλοχίας και Βάλτου. Αρδευτικά έργα καλύπτουν αρδευτικές ανάγκες των καλλιεργειών, αυξάνοντας την προστιθέμενη αξία του πρωτογενούς τομέα. Αποτελούν έναν από τους βασικούς πυλώνες έργων που υλοποιεί το Υπουργείο Υποδομών και Μεταφορών στο κρίσιμο πεδίο της διαχείρισης των υδάτινων πόρων. Γιατί το νερό είναι εθνικό κεφάλαιο. Με δεδομένη μάλιστα την τάχιστη αλλαγή των κλιματολογικών συνθηκών, η αξιοποίηση και η ορθολογική του χρήση συνιστά μία από τις βασικές μας προτεραιότητες. Στρέφουμε συνεπώς έγκαιρα και έμπρακτα το ενδιαφέρον μας σε αυτή την κατηγορία των έργων, τα οποία θα μας διασφαλίσουν συνθήκες οικονομικής επιβίωσης και βιώσιμης ανάπτυξης στα χρόνια που έρχονται. Ειδικά στη Δυτική Ελλάδα, επενδύουμε σε σύγχρονες υποδομές που συνδέονται άμεσα με τον πλούτο των υδάτινων αποθεμάτων μας. Το αποδείξαμε πριν από λίγες μέρες, με την υπογραφή της σύμβασης για το νέο δίκτυο ίδρυυσης από την Άρτα μέχρι την Λευκάδα. Το αποδεικνύουμε και σήμερα με τα εγκυοβελτιωτικά έργα των περιοχών Αμβρακίας, Αμφιλοχίας και Βάλτου. Στόχοι του έργου που εμπίπτουν σε ζώνες δυνητικού υψηλού κινδύνου πλημμύρας του υδατικού διαμερίσματος Δυτικής Στερεάς Ελλάδας είναι η παροχή νερού για αγροτική χρήση στις παραλίμνιες περιοχές, ο εξυγχρονισμός των υφιστάμενων αρδευτικών μεθόδων αλλά και μέσων, η μείωση των κατακλείσεων στην παιδινή ζώνη, η απελευθέρωση ποσοτήτων νερού από τους υπόγειους υδροφορείς προς άλλες χρήσεις και εν τέλει η βελτίωση των συνθηκών διαβίωσης των πολιτών και η τόνωση, η ενίσχυση της αναγκαίας κοινωνικής συνοχής. Πρόκειται για ένα μεγάλο, ένα απαιτητικό τεχνικό έργο που περιλαμβάνει αρδευτικές και αντιπλημμυρικές παρεμβάσεις, έργα αποχέτευσης και αποστράγγισης, μεταφοράς και διανομής αρδευτικού νερού, αλλά και πρόβλεψη για την εξυπηρέτηση μελλοντικών υδευτικών αναγκών. Συνολικά, με την ολοκλήρωση των παρεμβάσεων, θα αρδεύονται 33.500 στρέμματα καθαρής έκτασης. Η συνολική προθεσμία εκτέλεσης του έργου, εκτιμόμενης αξίας περίπου 62 εκατομμυρίων ευρώ, χρηματοδότηση από το Πρόγραμμα Δημοσίων Επενδύσεων και το ΕΣΠΑ 21-27, έχει οριστεί σε 36 μήνες από σήμερα, κυριολεκτικά από σήμερα, αφού γίνεται και η υπογραφή της σύμβασης. Είμαστε σίγουροι ότι η ανάδοχος εταιρεία, η Intracargo, θα παραδώσει έγκαιρα ένα ακόμα ποιοτικό έργο. Επιτρέψτε μου, όπως κάνατε και εσείς κύριε Περιφερειάρχα, να υπενθυμίσω σε αυτό το σημείο ότι είναι το τέταρτο μεγάλο έργο στην Ετωλοκαρνανία από την αρχή του έτους. Στις 5 Ιουλίου, που γράψαμε παρουσία του Πρωθυπουργού, το νέο δίκτυο ίδρυυσης που ξεκινά από την Άρτα, διασχίζει την Πρέβεζα και την Ετωλοκαρνανία, τμήμα της Ετωλοκαρνανίας, και καταλήγει στη Λευκάδα. Στις 23 Μαΐου εγκαινιάσαμε τη Νέα Γέφυρα, του Ειρήνου Ποταμού, μετά από τις φυσικές καταστροφές. Στις 31 Ιανουαρίου εγκαινιάσαμε τον οδικό άξονα Άκτιο Αμβρακία. Και όπως τονίσατε και εσείς, έχουμε δεσμευτεί ότι μέχρι τέλος του έτους θα έχει ολοκληρωθεί σίγουρα η σύνδεση από το Άκτιο μέχρι τη Λευκάδα και κατά πάσα πιθανότητα εκείνη περίπου την περίοδο της πρώτης χρονιάς του 2025 και από τη Βόνιτσα μέχρι τη Λευκάδα. Και σε λίγη ώρα θα επισκεφτούμε την Λιμνοθάλασσα, όπου πραγματοποιούνται αναγκαίες παρεμβάσεις για την προστασία και την αποκατάσταση της ομαλής λειτουργίας του συμπλέγματος των λίμνων θαλασσών Μεσολογγίου και Ιτωλίνου. Πρόκειται για εκτεταμένες παρεμβάσεις ύψους 13,5 εκατομμυρίων ευρώ, που αποσκοπούν στην αειφόρο λειτουργία ενός πολύτιμου οικοσυστήματος πατρίδας μας. Θα προσέθετα μάλιστα
ότι περιλαμβάνονται εργασίες με ιδιαίτερο ενδιαφέρον από τεχνικής άποψης, όπως είναι η δημιουργία υγροτοπικής λίμνης στο Δέλτα του Οχυρού. Συνεπώς, στην πράξη, εντός χρονοδιαγραμμάτων και δεσμεύσεων, γιατί πάντα πρέπει να λογοδοτούμε στην κοινωνία. Το Υπουργείο Υποδομών και Μεταφορών, με τις υπηρεσίες του, προχωρά μεγάλης έκτασης και σημασίας έργα για τη διαχείριση των υδάτινων αποθεμάτων της Δυτικής Ελλάδας. Και όχι μόνο. Θέτει στο προσκήνιο το μείζον θέμα της αξιοποίησης του νερού. Μεριμνά για την αντιμετώπιση των προβλημάτων που έχουν σήμερα οι παραγωγοί. Προνοεί για την επόμενη μέρα, όταν οι κλιματολογικές συνθήκες θα δοκιμάσουν ακόμα περισσότερο τις αντοχές της κοινωνίας και της οικονομίας και φυσικά των υποδομών μας. Σας διαβεβαιώνω ότι θα συνεχίσουμε συλλογικά και συνεκτικά, με συνέπεια, σχέδιο, μεθοδικότητα και αποτελεσματικότητα, να θέτουμε ως προτεραιότητες τα έργα που έχουν ζωτική σημασία για τη βελτίωση των συνθηκών διαβίωσης και την προκοπή των συμπολιτών μας, τόσο εδώ, στην ιερή πόλη του Μεσολογγίου, όσο και σε ολόκληρη την επικράτεια. Σας ευχαριστώ πολύ.